φοράει συνέχεια τα ίδια ρούχα. Και γι' αυτό συχαίνομαι να την κάνω παρέα, είναι βρώμικη. Συγγνώμη, δεν το άφησα λίγο. Υποτίθεται πως είμαστε φίλες και εσύ με σχολιάζεις. Καλησπέρα κορίτσια, χαιρόμαστε πολύ που είστε εδώ. Τα ονόματα μας είναι Ντία και Σταυρούλα. Γεια σας! Γεια σας! Γεια σας. Βρισκόμαστε εδώ πέρα έπειτα από το αίτημά σας, προκειμένου να λυθεί το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί ανάμεσά σας. Ωστόσο, πρωτού ξεκινήσουμε τη διαμεσολάβηση, θα ήθελα να τονίσουμε κάποιους κανόνες που θα πρέπει να τηρήσουμε καθ' όλη τη διάρκεια. Για αρχή θα πρέπει να μιλήσετε με απόλυτη ειλικρίνεια και να μην διακόπτετε η μία την άλλη, ούτε να χρησιμοποιείτε υβριστικές λέξεις. Τέλος, μπορείτε να μιλήσετε ελεύθερα, καθώς ό,τι πείτε θα μείνει μεταξύ μας και από την πλευρά τη δικιά μας, αλλά και από την πλευρά τη δικιά σας. Γεωργία, για ποιο θέμα θα ήθελες να συζητήσουμε? Κοιτάξτε να δείτε, την περασμένη εβδομάδα ήμουν στο προαύλιο και η Πιερίνα είχε πάει στην παρέα μας, στις φίλες μου, και έλεγε ότι φοράω συνέχεια τα ίδια ρούχα και με αποκάλεσε και βρώμικη. Εντάξει, δεν έγινε έτσι ακριβώς. Με ηρωνευόσουνα και εγώ αισθάνθηκα πολύ άσχημα. Πιερίνα, θα ήθελα να μην διακόψεις τη συμμαθήτριά σου, θα σου δοθεί ο λόγος στη συνέχεια, να μας πεις τη δική σου πλευρά. Γεωργία, πώς αισθάνθηκες με αυτό που συνέβη? Δεν το περίμενα αυτό από την Πιερίνα, που είναι και φίλη μου. Όταν την άκουσα έξω στο προαύλιο να μιλάει για μένα στις άλλες κοπέλες, αισθάνθηκα πάρα πολύ άσχημα για την εμφάνισή μου και στεναχωρήθηκα. Εν τω μεταξύ, οι φίλες μου πλέον δεν με κάνουν παρέα, η στάση τους είναι πολύ απόμακρη και εγώ αισθάνομαι γι' αυτό πολύ άσχημα. Πιερίνα, τι θα ήθελες να μας πεις μετά από όσα ανέφερε η Γεωργία? Δεν έγινε ακριβώς έτσι. Δεν είχα καμία κακιά πρόθεση απέναντι στη Γεωργία. Απλά είχα παρατηρήσει τον τελευταίο καιρό πως παραμελούσε τον εαυτό της και την είχα ρωτήσει να δω αν χρειάζεται κάτι, αν έχει συμβεί κάτι και χρειάζεται την βοήθειά μου. Όμως δεν μου είχε δώσει καμία απάντηση και την ένιωσα να απομακρύνεται από μένα. Γεωργία, μπορείς να μας πεις περισσότερα πράγματα για αυτό που συνέβη και ποιος ήταν ο λόγος? Όπως όλοι γνωρίζουν, τον τελευταίο χρόνο οι γονείς μου έχουν χωρίσει και εγώ μένω με τη μαμά. Δυστυχώς πριν ένα μήνα απέλυσαν τη μαμά από τη δουλειά της και δυσκολευόμαστε λίγο οικονομικά το τελευταίο διάστημα. Γι' αυτό και εγώ δεν θέλω να της ζητάω χρήματα και δεν μπορώ να αγοράζω και καινούρια ρούχα. Στην Πιερίνα δεν το συζήτησα με την Πιερίνα καθόλου, γιατί δεν ήξερα εγώ ίδια πώς να το διαχειριστώ πρώτα απ' όλα και εκτός αυτού πίστευα ότι και η ίδια δεν μπορεί να με βοηθήσει κάπως. Πιερίνα, τι σκέφτεσαι τώρα που γνωρίζει την κατάσταση και το λόγο που απομακρύνθηκε η Γεωργία από εσένα? Δεν γνώριζα την κατάσταση που βιώνει η Γεωργία. Πίστευα πως επειδή είμαστε φίλες θα μου μιλούσε γι' αυτό, ώστε να τη βοηθήσω. Πίστευα πως απλά έχει παραμελήσει τον εαυτό της και ίσως το εξέφραζα με λάθος τρόπο. Τι θα μπορούσατε να κάνετε προκειμένου να λυθεί η παρεξήγηση και να αποκατασταθεί η σχέση σας? Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη στη Γεωργία εκ μέρους μου για τα λόγια που είπα και είμαι διατεθειμένη να κάνω παρέα μαζί της, αρκεί να μην κρατάμε μυστικά η μία από την άλλη. Γεωργία, υπάρχει κάτι άλλο στο οποίο θα ήθελες να αναφερθείς? Εννοείται δέχομαι τη συγγνώμη της Πιερίνας και θα ήθελα να σου ζητήσω και η ίδια συγγνώμη που δεν σε εμπιστεύτηκα. Πώς νιώθετε που επιλύθηκε αυτή η διαμάχη? Νιώθω πολύ ανακουφισμένη που λύθηκε η παρεξήγηση με την Πιερίνα και που θα αποκαταστηθεί και η σχέση μου μαζί της αλλά και με τα κορίτσια. Συμφωνώ. Κορίτσια, ευχαριστούμε πολύ για τη συνεργασία μας. Και εμείς ευχαριστούμε. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Σε περίπτωση που προκύψει κάποιο άλλο πρόβλημα στο μέλλον, να ξέρετε ότι είμαστε εδώ και μπορείτε να απευθυνθείτε σε εμάς.